συγκεντρωθήκαμε να εκφράσουμε την πρώτη παράσταση διαμαρτυρίας για το έγκλημα το οποίο συμβαίνει με το νερό. Χωριά ολόκληρα χωρίς νερό. Η πόλη να έχει λειψιδρία. Όσοι είναι καταναλωτές του δικτύου ίδρυυσης της ΔΕΙΑΣ με λειψιδρία. Την ίδια στιγμή φτιάχνουν ξενοδοχειακές μονάδες στους οποίους δίνουν άδεια για 10.000 κυβικά μέτρα νερό με τα οποία υδροδοτούνται για τις πισίνες τους, για τα ποτίσματά τους, για τις ανάγκες των ξενοδοχειακών μονάδων. Ένα πεντάστερο ξενοδοχείο ισούνται με δύο χωριά ολόκληρα. Δίνουν άδεια ο Δήμος Αγκίνθου και η ΔΕΙΑΣ για ιδιωτικές γεωτρήσεις, τις οποίες τις έχουν ανεξέλεκτες, χωρίς υδρομετρητές, χωρίς κανένα τέλος. Εμείς ζητάμε για δέσμευση των ιδιωτικών γεωτρήσεων, με τα βιτία να πηγαίνω έρχονται εμπορίου νερού, και το γνωρίζει όλη η Ζάκυνθος. Και αντί αυτού, αντί για μέτρα εμπλούτησης του υδροφόρου ορίζοντα, αντί για την αντικατάσταση του δικτύου ίδρυυσης, ακούσαμε την εξαγγελία της κυβέρνησης που μετέφερε εδώ ο βουλευτής της Νέας Δημοκρατίας, ο κύριος Αχτύπης, ότι θα φτιάξουν και εργοστάσια φαλάτωσης για να μας λύσουν, λέει, το πρόβλημα. Κέρδη για τους βιομηχάνους που θα χτίσουνε, κέρδη για τις εταιρείες αφαλάτωσης που θα εκμεταλλευτούν το νερό, ο λαός θα το χρυσοπληρώσει και το νερό θα τρέχει στο ίδιο σάπιο υδρευτικό σύστημα που έχουν μέχρι σήμερα. Είναι πολύ σημαντικό και το έγκλημα που συμβαίνει στην αγροτική παραγωγή του νησιού. Ό,τι έχει απομείνει από την αγροτική παραγωγή του νησιού, που την έχουν ξεκληρίσει, που εμποδίζουν τους αγρότες μας να ποτίσουν τα προϊόντα τα αγροτικά για να μπορούν να εισάγουν. Είναι το γνωστό θαύμα του τουρισμού που οι αγρότες θα τρέγανε με χρυσά κουτάλια. Κάνουμε σήμερα αυτή την παράσταση διαμαρτυρίας. Μία πρώτη απάντηση που από ό,τι φαίνεται και από τη συμμετοχή έχει πολύ ζουμί ακόμα, θα ακολουθήσουν πολύ πιο δυναμικές κινητοποιήσεις, να ενημερώσουμε τη Ζακυνθινή κοινωνία, να ενημερώσουμε τη Δημοτική Αρχή της Νέας Δημοκρατίας, να ενημερώσουμε το βουλευτή της Νέας Δημοκρατίας ότι τα σχέδια τους θα μείνουν στα χαρτιά. Απαιτούμε τώρα άφθονο φθηνό νερό για το λαό μας, επίταξη των ιδιωτικών γεωτρήσεων. Αυτή τη στιγμή να γίνουν έργα αντικατάστασης του δικτύου ίδρυυσης, να γίνει εμπλουτισμός του υδροφόρου ορίζοντα, γιατί υπάρχει νερό. Σας θυμίζω πριν από μερικά χρόνια, όταν υπήρχε πραγματικό πρόβλημα λειψιδρίας σε όλες τις περιοχές της Ελλάδας, μας λέγανε να βάζουμε τούβλα στα καζανάκια για να ελέγξουμε την κατανάλωση του νερού. Από τότε μέχρι σήμερα που περάσαν όλες αυτές οι κυβερνήσεις, δεν έχει γίνει το παραμικρό έργο στην ουσία για να υπάρχει νερό σε όλη την Ελλάδα, αλλά και στη Ζάκυνθο ιδιαίτερα. Νερό να ποτίσουμε, δεν υπάρχει νερό να πίνουν τα ζώα, δεν υπάρχει νερό για το λαό, δεν υπάρχει. Υπάρχει όμως άφθονο νερό. Για μας, για το λαό δεν υπάρχει νερό. Υπάρχει άφθονο νερό. Άφθονο, το βλέπετε. Που κυκλοφορεί με τις πισίνες, μέσα στις πισίνες. Εμείς τις βλέπουμε τις πισίνες βέβαια από τη τηλεόραση, από τα μέσα μαζικής ενημέρωσης. Βλέπουμε την αυθονία του νερού που υπάρχει. Το βλέπουμε στις βυθιοφόρες, το βλέπουμε παντού το νερό. Γιατί λείπει το νερό από τα σπίτια των Ζακυνθινών, γιατί λείπει από τον συνταξιούχο, γιατί λείπει από τον εργάτη, γιατί λείπει από τον αγρότη, γιατί λείπει από τους αγρότες το νερό. Γιατί το νερό, αγαπητοί μου φίλοι, μετατράπηκε σε εμπόρευμα. Και όποιος έχει τη δυνατότητα να τα αγοράσει, θα έχει νερό. Όποιος δεν έχει, να πάει να πνιγεί ή να πάει να του δώσουν επίδομα. Όποιος δεν έχει, ναι, θα βγάλουν και τέτοιο τώρα, επίδομα νερού. Οι κυβερνώντες για να παίρνουν τους ψήφους θα δώσουν και επίδομα νερού, όπως δίνουν τα Χριστούγεννα
Μας κόψανε τα δώρα και μας δίνουν επίδομα για να τους παρακαλάμε. Έτσι από εδώ και στο εξής, οι κοινωνικές ανάγκες γίνονται εμπόρευμα, γίνονται όπλο στα χέρια των εκμεταλλευτών και των κυβερνώντων. Αυτή είναι η ουσία. Δεν λείπει το νερό στη ζάκη του που ξαφνικά αρχίσαν τα παπαγαλάκια και μιλάνε για αφανάτωση. Κύριε μου, αφήστε τα αυτά. Την αφανάτωση τι κάνουν οι επιχειρηματίες, τι κάνουν οι κεφαλαιοκράτες που για να φτάσει τα αφανατωμένο νερό στο σπίτι του Ζαγκηθινού πρέπει να τα χρυσοπληρώσει. Αφήστε λοιπόν τα κόλπα. Στην τάξη σας και μεταξύ σας τα κόλπα αυτά.